Σήμερα βρισκόμαστε εδώ στο πλαίσιο δράσεων του Παρατηρητηρίου της Ενδοσχολικής Βίας. Ένα από τα πράγματα που έπρεπε να γίνουν αρχικά, επειδή η ενδοσχολική βία δεν αφορά μονάχα την σχολική κοινότητα, αλλά έχει προεκτάσεις και στην τοπική κοινωνία και αφορά όλους τους εμπλεκόμενους στην εκπαιδευτική διαδικασία, και τους γονείς και τους εκπαιδευτικούς, αλλά φυσικά και το τοπικό δίκτυο. Έχουμε καλέσει όλους τους φορείς παροχής ψυχοκοινωνικής υγείας για να δούμε και να σχεδιάσουμε με ποιον τρόπο μπορούμε να κάνουμε και πρόληψη του φαινομένου και ευαισθητοποίηση του κοινού, αλλά και διαχείριση των περιστατικών που προκύπτουν μέσα σε κάθε σχολική μονάδα. Αυτό είναι εδώ. Στοιχεία έχουμε, διότι από πέρυσι είναι ενεργοποιημένες κάποιες φόρμες καταγραφής των περιστατικών. Όμως η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε την ακριβή αποτύπωση του φαινομένου και επειδή ο κόσμος δεν έχει καλή ενημέρωση για το τι θα ονομάσει ως βία ή επιθετικότητα ή εκφοβισμό, είναι έννοιες που συγχέονται και με την πραγματικότητα, αλλά και επειδή η αλήθεια είναι ότι επικρατεί μια διάθεση να αποκρύψουμε στοιχεία, γιατί κατανοούμε ότι είναι ένα πρόβλημα και δείχνει την αδυναμία μας να το αντιμετωπίσουμε.